Καλησπέρα μου από Ελλάδα. Για πες μου, πώς νιώθεις μέσα από αυτή τη διατροφή και πόσο διάστημα συνεργαζόμαστε? Περίπου 3 μήνες. Ναι. Και έχουμε χάσει 19 κιλά περίπου. 19 κιλά σε 3 μόλις μήνες. Απίστευτα αποτελέσματα. Λοιπόν, θέλω να μου πεις, σε αυτούς τους 3 μήνες, τις 12 μόλις συνεδρίες που χάσες τα 19 κιλά, κάθε εβδομάδα κάνουμε ένα πρόγραμμα, το ανανεώνεται. Είναι με βάση αυτά που θέλεις ή είναι κάτι το οποίο σε προσάρμοσα εγώ? Αυτό που θέλω είναι κυρίως. Είναι εύκολο, δεν είναι καθόλου δύσκολο το πρόγραμμα. Τώρα με την απώλεια αυτή νιώθω και πιο καλά με το σώμα μου. Ναι, είναι απίστευτη η διαφορά του Χριστό. Πραγματικά. Θα δείξω και την εικόνα πώς ήταν πριν. Εκεί θα πρότεινες σε Έλληνες που ασχολούνται με τη μεσογειακή διατροφή να ακολουθήσουν αυτό το πρόγραμμα εξ αποστάσεως? Θα το πρότεινα, ναι, γιατί είναι και εύκολο, δεν είναι κάτι δύσκολο για να το κάνεις και εξ αποστάσεως.